του στον τελικό του Ευρωπαϊκού Κυπέλου. Ευχή όλων βεβαίως η ελληνική ομάδα όχι μόνο να φτάσει, αλλά και να το κερδίσει. Ο ΠΑΟΚ που τα τελευταία χρόνια έχει κάνει σπουδαίες διακρίσεις. Να θυμίσουμε ότι είναι η μοναδική ελληνική ομάδα που έχει κερδίσει Ευρωπαϊκό Κύπελο και Κύπελο χώρας. Έχει παίξει τελική φάση του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος. Έχει παίξει έναν ακόμα τελικό που καλύτερα να μην το θυμόμαστε όλοι. Με πόσο άδοξο τρόπο έχει χαθεί για τον ΠΑΟΚ. Και που για μια ακόμα φορά λοιπόν είναι έτοιμος να κάνει αυτό το μεγάλο βήμα και να φτάσει στο τελικό στις 12 Μαρτίου. Ένας τελικός που θα γίνει στο Παβιλιόν Αλάβα, το γήπεδο δηλαδή της Τάου Γκρέν. Η Τάου Γκρέν που είναι το μεγάλο φαβορί για να παίξει στον τελικό. Δηλαδή ο τελικός, αν θα πάει η Τάου Γκρέν, θα γίνει στο γήπεδό της. Αλλά μην λησμονούμε ότι η Τάου Γκρέν έχει χάσει τους δύο τελευταίους τελικούς. Τζάμπολο ανάμεσα στο Ρετζιά και τον Μπριν, η πρώτη επίθεση για την Τάου Γκρέν. Κουρτινάιτης. Πριν με το Ρετζιά, man to man η άμυνα του ΠΑΟΚ. Πάνω στο Κουρτινάιτης είναι ο Στογιάκοβιτς. Ο Λούκαιτς επέλεξε ένα ψηλό παιδί, καθώς ο Κουρτινάιτης είναι ένας πολύ μεγάλος σουτέρ. Ο Μπουντούρης πολύ έξυπνα θα παίξει άμυνα μπροστά στον Μπούμπλης, τον σέντερ της λιθουανικής ομάδος. Ας με τον Μπριν είναι οι δύο ψηλοί. Γκάρετ. Ο Πρέλεβιτς, το μαρκάρισμα το οποίο έχει αναλάβει ο Μασκουλιώνας. Γκάρετ. Υπάρχει σφύριγμα από τον Ισπανό διαιτητή, τον Μιντσάνα, για φάουλ που καταλογίζεται στον Μπούμπλης. Στον Κρίκας Μπούμπλης με ύψος 2,7, 28 ετών. Βλέπετε να ακολουθεί τον Γκάρετ, με τον νούμερο 14, πολύ λιθουανό σέντερ. Στο Γιάκοβιτς στην επαναφορά. Ο Ρετζιάς θα αφήσει στον Μπουντούρη. Πάνω στον Μπουντούρη είναι ο Κουρτινάιτης. Και επαναλαμβάνω ότι ο Μασκουλιώνας έχει αναλάβει το μαρκάρισμα του Πρέλεβιτς. Και η συνεννόηση ανάμεσα στην Μπουντούρη και Ρετζιά. Ο Μπουντούρης θα αποτρέψει και τις προϋποθέσεις ευνηδιασμού για τη λιθουανική ομάδα, καθώς έγκαιρα βγήκε μπροστά από τον Λουκμίνας, τον Ντάριους Λουκμίνας. Μασκολιούνας, Μπριν, Κουρτινάιτης, κοντό το σουτ. Ο Μπούμπλης έσπρωξε την μπάλα, αλλά ήταν ο Ρετζιάς. Πρέλεβιτς. Και τώρα Μπουντούρης. Γκάρετ. Ο Ρετζιάς έχει στην πλάτη του τον Μπριν. Θα κάνει το pivot. Το πρώτο καλάθι για τον ΠΑΟΚ. 2-0 για την ελληνική ομάδα. Μασκολιούνας. Ο Μπριν πρόσωπο στο καλάθι, δεν είναι ιδιαίτερα επικίνδυνος ο Νορβηγός. Μπούμπλης. Λουκμίνας. Μπάλα θα καταλήξει στο Γιάκοβιτς. Θα τριπλάρει μόνο στο πρώτο γήπεδο, γιατί όχι, είναι ψηλό παιδί. Και καθώς ο Λουκμίνας δεν τον μάρκαρε πάνω στην τρίπλα, έδωσε το δικαίωμα δηλαδή στο Γιάκοβιτς να βρει το διάδρομο. Ο νεαρός πλησίασε και έκανε το 4-0. Μασκολιούνας, Κουρτινάιτης. Παίξε πολλά χρόνια στη Ρεάλ και ξαναγύρισε στην αγαπημένη του ομάδα. Υπάρχει φάουλ από το Ρετζιά. Δικαίωμα για δύο βολές στον Ρήμας Κουρτινάιτης. Και ξανά η φάση. Καθαρό το φάουλ του ευθύνη Ρετζιά πάνω στο Ρήμας Κουρτινάιτης. Ο ΠΑΟΚ που στη φετινή του πορεία στο Ευρωπαϊκό Κύπελο έχει παίξει σχεδόν με όλες τις δημοκρατίες της άλλοτε Σοβιετικής Ένωσης. Θα θυμάστε ότι στην προκριματική φάση είχε αποκλείσει την Μπουνιβέλνικ, την Ουκρανική. Στη συνέχεια στην προηγούμενη φάση, στην προημιτελική, είχε παίξει με την Κάλεβ Ταλίνα από την Εστονία και την Δυναμό Μόσχα στη Ρωσική. Και τώρα μπροστά του βρίσκει τη Ζαλγκύρης του Κάουνας από τη Λιθουανία. Και άλλωστε μην λησμονούμε ότι η ΑΕΚ στο κύπελλο χώρα της είχε παίξει με τη Σιλούτε, την οποία άλλωστε είχε αποκλείσει. Ο Γκάρετ, δεύτερη προσπάθεια, θα πατήσει. Ρετζιάς με ταμπλό. Πολύ όμορφη ενέργεια από τον νεαρό, δεν είχε απόλυτη ισορροπία. Κουρτινάιτης προσποιήθηκε. Μπάλα στην κάθοδο, εκτιμά. Ο Κολούτσι, ο διαιτητής που ήταν στην τελική γραμμή. Μπροστά του δηλαδή έγινε η φάση. 6-3. Επαναλαμβάνω ότι στο πρώτο παιχνίδι ο ΠΑΟΚ είχε κερδίσει με 83-76. Με ένα σπουδαίο παιχνίδι από τον Μπάνε Πρέλεβιτς που είχε πετύχει 34 πόντους. Θέλει λοιπόν μία ακόμα νίκη. Πρέλεβιτς για τον Γκάρετ που θα καρφώσει.
Θα πάρει όμως το φάουλ από τον Μπριν, που προσπάθησε να ακολουθήσει τον Αμερικανό πάνω στην τελική προσπάθεια. Δικαίωμα για 2 βολές στον Γκάρετ. Και ξανά η έξυπνη πάσα, η όμορφη πάσα του Πρέλεβιτς. Κοιτάξτε τα πόδια του Γκάρετ. Βοηθήθηκε βεβαίως γιατί τραβήθηκε και από τη Στεφάνη. Αυτός είναι ο Γιώνας Κασλάουσκας, ο προπονητής της Ζαλγκίρης. Και τώρα ο Γκάρετ. Η Ζαλγκίρη που ξεκίνησε από το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα, αλλά θα θυμάστε ότι την απέκλεισε ο Παναθηναϊκός με 2 νίκες. 59-56 πολύ δύσκολα στο Κάουνας και 88-66 στην Αθήνα. Αυτό που είδατε πριν από λίγο ήταν ο Σεστόκας, ένα σπουδαίο ταλέντο του λιθουανικού μπάσκετ. Που βγάζει πολλά. Οι Λιθουανοί έχουν μια δική τους μεγάλη ιστορία στο μπάσκετ. Ρετζιάς με δεύτερη προσπάθεια, η μπάλα θα καταλήξει στον Πρέλεβιτς. 16 λεπτά και 50 δευτερόλεπτα για το τέλος του πρώτου μηχρόνου. Μπουντούρης. Στο Γιάκοβιτς ψηλά. Υπάρχει φάουλ από τον Μπούμπλης, που καταλογίζεται από τον Κολούτσι. Δεύτερο φάουλ για τον σέντερ των Λιθουανών. Οι οποίοι έχουν έρθει εδώ και χωρίς τον Ζουκάουσκα, τον άλλο ψηλό. Και βεβαίως χωρίς τον Μπάμπιτς, το οποίο ίσως θυμούνται οι φίλαθλοι γιατί είχε παίξει μόνο με τα παιχνίδια με τον Παναθηναϊκό. Μετά τον αντικατέστησε ένας Αμερικανός, ο Χόξ, για μερικά παιχνίδια. Αλλά η Ζαλγκίρη συνεχίζει μόνο με τον Νορβηγό, τον Μπριν. Βήματα που καταλογίζονται στο Στογιάκοβιτς. Πολλές προσπίσεις των νεαρού. Δεν κράτησε σταθερό πόδι στην τελική του προσπάθεια. Να ο Λούκαιτς, που σαφέστατα έχει τροποποιήσει, έχει αλλάξει το αγωνιστικό πρόσωπο του ΠΑΟ. Λουκμίνας για τον Μπούμπλης. Με αυτό το hook shot δεν είχε άλλη επιλογή. Θα κάνει το σκορ 7-5. ΠΑΟΚ που λογικά με την πάροδο του χρόνου θα βρει έναν ίσως πιο γρήγορο ρυθμό. Υποκλείεται στα πλάνα του Λούκαιτς να είναι το παιχνίδι να μοιραστεί σε επιθέσεις. Φάουλ από τον Μασκολιούνα στην προσπάθειά του να βγει μπροστά από τον Πρέλεβιτς. Να ευχηθούμε, να ελπίσουμε ότι όλα θα πάνε κατευθείαν για την ελληνική ομάδα. Και πιστέψτε με, δεν είναι τυχαία υπόθεση ο ΠΑΟΚ να φτάνει στον τελικό του Ευρωπαϊκού Κυπέλου για τρίτη φορά. Υπάρχει βεβαίως και ο τελικός του Τωρίνο με τον Άρη, τον μεγάλο Άρη, να κερδίσει την Εφές Πίλσεν. Πράγματα που ήταν αδιανόητα πριν από 10 χρόνια για το ελληνικό μπάσκετ. Και ας μην είμαστε αγνώμονες, ας γυρνάμε και λίγο τα μάτια προς τα πίσω, να σκεφτόμαστε πού ήταν το ελληνικό μπάσκετ και πού είναι. Γι' αυτό και επισημαίνω ότι είναι πολύ μεγάλη, πολύ σημαντική επιτυχία του ΠΑΟΚ για τρίτη του χρονιά, για τρίτη φορά μάλλον, να παίζει, να φτάνει να παίξει το τελικό Ευρωπαϊκό Κυπέλλου. Λουκμίνας, Κουρτινάιτης, ο Μπριν, ο Νορβηγός είναι άτσαλος. Πήρε παρόλα αυτά το φάουλ από τον Ρετζιά, που θα πρέπει να μαρκάρει πάνω στο δεξί χέρι τον Νορβηγό. Ο Μασκολιώνας ήταν ο παίκτης που θα επαναφέρει. Κουρτινάιτης, πάνω σε άμυνα το σουτ. Μπριν, δεύτερη συνεχόμενη επίθεση. Λουκμίνας και 7-7. Από λίγο είδατε στον δέκτη σας, τον Ντάριος Λουκμίνας. Σπουδαίος σουτιγκάρ. Ρετζιάς για τον Πρέλεβιτς. Υπάρχει φάουλ. Καταλογίζεται από τον Μιντσάνα, τον Ισπανό διαιτητή. Το φάουλ από τον Μασκολιούνας. Αν πρόλαβα εδώ καλά, πρέπει να είναι το τρίτο του Λιθουανού. Στο Γιάκοβιτς για τον Μπουντούρη. Ζητώ συγγνώμη, το δεύτερο φάουλ του Μασκολιούνας. Ο Γκάρετ βγαίνει ψηλά για να κάνει το σκριν στο Μπουντούρη. Μπουντούρης για το Ρετζιά. Βήματα. Ο Λούτσι καταλόγησε την παράβαση. 14 λεπτά και 50 δευτερόλεπτα. Ένα παιχνίδι που κυλάει σε αργούς ρυθμούς. Ο ΠΑΟΚ είναι επιφυλακτικός, αλλά παίζει την πρόκριση εδώ πέρα. Κουρτινάιτης, Ρετζιάς με δύναμη. Το Αλεξάνδριο πραγματικά παίζει την πρόκριση για τον ΠΑΟΚ να παίξει τον τελικό. Μπουντούρη για τον Γκάρετ. Γκάρετ με τον Μπούμπλης, Ρετζιάς με τον Μπριν. 9-7. Ρετζιάς που κάνει ένα πολύ καλό ξεκίνημα.
Έχει φτάσει στους 6 πόντους μέχρι στιγμής. Έχει και 4 rebound. Πασχολιούνας, Μπούμπλης, Λουκμίνας, Ρετζιάς στο 5ο του rebound. Πολύ καλή εμφάνιση μέχρι στιγμής από τον νεαρό, που μακάρι βέβαια να έχει τη διάρκεια που απαιτείται. 20χρονος ο Ρετζιάς πια πρέπει να πιστοποιεί ότι οριμάζει και γίνεται μεγάλος αθλητής. Στο Γιάκοβιτς. Ο Λουκμίνας δεν τον ακολούθησε. Γκάρετ με τον Μπούμπλης και τώρα ο Ρετζιάς. Πρέλεβιτς για το Στογιάκοβιτς που στροφογυρίζει. Λουκμίνας, μπάλα από τον Πρέλεβιτς. Δεν ξέρω αν έχουμε τη δυνατότητα να δούμε την προηγούμενη φάση. Αυτό είναι το φάουλ του Πρέλεβιτς πάνω στο Λουκμίνας. Και έχουμε το πρώτο time out που έχει ζητήσει 13 λεπτά και 10 δευτερόλεπτα για το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Ο ΠΑΟΚ προηγείται 9-7 της Ζαλγκίρις Κάουνας. Το δεύτερο ημιτελικό για το ευρωπαϊκό κύπελλο. Και δεν να μην παραλείψω στις διακρίσεις του ΠΑΟΚ να προσθέσουμε. Είπαμε για τη διάκριση του Άρη να κερδίσει και αυτό στο ευρωπαϊκό κύπελλο. Ο Άρης παίξει 3 Final Four και βέβαια και λησμονήσουμε τους δύο συνεχόμενους τελικούς στους οποίους έχει παίξει ο Ολυμπιακός. Ο Γκάρετ θα σταματήσει τον πριν. Και άμα θα τρέξει ο ΠΑΟΚ. Κουντούρης θα ολοκληρώσει μόνος του φάουλ από τον Λουκμίνας. Δικαίωμα για 2 βολές. Ο Ρετζιάς με το προηγούμενο καλάθι έφτασε στους 8 πόντους. 11-7 για τον ΠΑΟΚ. Και ξανά η τελευταία φάση. Καθαρό το φάουλ του Λουκμίνας με το δεξί χέρι. Ο Πρέλεβιτς που σήμερα παίζει στον 12ο ημιτελικό για τον ΠΑΟΚ. Αν ξεκινήσουμε από τις 15 Φεβρουαρίου του 1990 στο παιχνίδι της Κνόρ Μπολόνια με τον ΠΑΟΚ, και χάσει ο ΠΑΟΚ με 20 πόντους και πετύχει 13 το Πρέλεβιτς. Έχει παίξει σε όλους τα υπόλοιπα σημαντικά παιχνίδια τα οποία έστειλαν τον ΠΑΟΚ σε τελικούς ή σε Final Four. Και βέβαια ήταν παρόν και στα δύο μεγάλα παιχνίδια. Είχε παίξει ο ΠΑΟΚ με την θετικό φάουλ. Καταλογείται από τον Μιντσάνα. Το επιθετικό φάουλ είναι από τον Μπούμπλης. Κουντούρης. Αργά. Πάκου φαντάζομαι, το επαναλαμβάνω, θα έχει μέσα στα πλάνα του προϋποθέσεις του συνδυασμού. Πρέλεβιτς. Και 14-7. Στο Γιάκοβιτς θα κλέψει την μπάλα, καθώς ο Λουκμίνας επιπόλαια. Πρέλεβιτς για 3. Είναι μια πραγματική αποθέωση από ένα πολύ μεγάλο σουτινγκάρ. Πρέλεβιτς που έφτασε τους 5 πόντους, έχοντας 100% ευστοχία μέχρι στιγμής. Θα γίνει νέο λάθος. Ο Μπούμπλης δεν φαντάστηκε ότι ο Κουρτινάτης παίρνει την μπάλα. 6.500 κόσμος είναι όρθιοι στο Αλεξάνδριο και γιορτάζουν μέχρι στιγμής τη μεγάλη εμφάνιση του ΠΑΟΚ. Στο Γιάκοβιτς. Πολλές προσποιήσεις. Γκάρετ. Πάνω σε άμυνα το σιούτ θα πάρει το φάουλ. Έχω την εντύπωση είναι από τον Μπούμπλη στο φάουλ. Και όντως έτσι είναι. Δικαίωμα για 2 βολές στον Γκάρετ. Με το νούμερο 5 ο Αρούνας Βυσόσκας χαμηλώνει το σχήμα του ο Καζλάουσκας. 30 χρόνων πια ο Βυσόσκας. Και ο Γκάρετ στη γραμμή από όπου εκτελούν οι βολές. Παναλαμβάνω 17-7. 10 πόντι διαφορά για τον ΠΑΟΚ, τώρα 11. 18-7. Ο Γκάρετ έχει πετύχει 2 πόντους. Έχει κερδίσει 2 επιθετικά rebound. Και έχει και ένα κλέψιμο. Και τώρα 19-7. Πασχολιούνας. Κουρτινάιτης για 3 πάνω σε άμυνα. Στο Γιάκοβιτς μέχρι στιγμής θα πάει πολύ καλά. Είναι πολύ ψηλότερος από τον Κουρτινάιτης. Κοίτατε αρκεί και μόνο με το χέρι τεντωμένο να πάει πάνω στο Λιθουανό. Να του αλλιώσει το οπτικό επίπεδο. Το οπτικό πεδίο, συγγνώμη. Να μην έχει τις προϋποθέσεις που θα ήθελε ο Λιθουανός. Πρέλεβιτς για τον Γκάρετ. Υπάρχει επιθετικό φάουλ του Ρετζιά πάνω στον πριν.
τρίτο φάουλ του Ευθύμη Ρετζιά και έχουμε ένα νέο time out. Κοίμασε στην προθέρμανση της δυνάμεις του, έκρινε ότι μπορεί να αγωνιστεί και έτσι έκαμψε τις αρχικές αντιρρήσεις του Ζέλικο Λουκάιτς και όπως διαπιστώνετε κι εσείς είναι αυτός που οδηγεί τον ΠΑΟΚ σε αυτό το ξέσπασμα. Κώστα, λόγος και πάλι σε εσένα. Θαυμάσατε φαντάζομαι αυτή την απίθανη ενέργεια του Στογιάκοβιτς. Σπουδαίο ταλέντο. Είδατε σταυρωτή τρίπλα. Ένα παιδί με ύψος 2-8. Ευχέρεια να κάνει τρίπλα, σταυρωτή τρίπλα. Θα αφήσει την μπάλα μόλι την άνε στο καλάθι. Στογιάκοβιτς έφτασε στους 5 πόντους. Και ασφαλώς στο Γιάκοβιτς, ο Γιαννούλης που τώρα είναι στην πεντάδα του ΠΑΟΚ στη θέση του Ρετζιά, ο Ρετζιάς. Αλλά και όλοι οι άλλοι νεαροί είναι η μεγαλύτερη και καλύτερη υποδομή του στο ΠΑΟΚ για το μέλλον. Και αλλήμον να πιστέψει κανείς ότι ο ΠΑΟΚ δεν έχει μέλλον είτε στην Ευρώπη είτε στο ελληνικό πρωτάθλημα. Το φάουλ του Γκάρετ και δικαίωμα για 2 βολές στον Ντάριους Σιρτάουτας. Και ξανά η φάση, καθαρό το φάουλ. Να ο Μπάνε Πρέλεβιτς, τον δέκτη σας. Έχει ένα μέσο όρο 21,6 πόντων στους ημιτελικούς με τους οποίους έχει παίξει με τον ΠΑΟΚ. Περισσότερους πόντους εναντίον της Κνόρ Μπολόνια και της Δυναμό Μόσχας για το κύπελλο κυπελούχων το 1990 και 91 αντίστοιχα, 30 πόντους. Αλλά έρθει εκείνο το παιχνίδι της περασμένης εβδομάδας στο Κάουνας που βάλε 34 της Ζαλγκίρης και έτσι έκανε ένα δικό του νέο ρεκόρ. Μασκολιώνας. Η διαφορά μειώνεται από τον Βυσόσκας, με το νούμερο 5. 22-9. Για την άμυνα του ΠΑΟΚ δεν νομίζω ότι χρειάζονται λόγια. Έχει 10 πόντους, έχει δεχτεί 9 πόντους στα 10 πρώτα λεπτά του παιχνιδιού. Και άμυνα ζώνης τώρα από τη Ζαλγκίρης. Κάτι που σημαίνει, επαναλαμβάνω για μια ακόμα φορά, ότι ο ΠΑΟΚ θέλει ωριμότητα, γρήγορη κυκλοφορία της μπάλας, οι παίκτες να παίξουν στα κενά. Πρέλεβιτς για 3. Η μπάλα θα καταλήξει στο καλάθι. Και βέβαιως αμέσως οι δύο ΔΕΙΤΕ έδειξαν 3. Ότι είναι καλά 3 πόντων. Γκάρετ θα σπρώξει την μπάλα, ο Μπριν, αλλά τελικά ο Γιαννούλης θα τη σπρώξει τον Μπουντούρη. Παραλίγο να μπερδευτούν. Ο Μπουντούρης είναι καλός χειριστής της μπάλας και το απέδειξε μπροστά στα μάτια σας. 25-9 λοιπόν, ο ΠΑΟΚ προηγείται της Ζαλγκίρης. Στο Γιάκοβιτς, Μπουντούρης. Προέλευε τη απόσταση μιας πάσας. Ο Μπουντούρης προτιμά να μεταφέρει την μπάλα στο Στογιάκοβιτς. Με τέλεια τεχνική, μια τρίπλα σταμάτημα, τέλεια ισορροπία σώματος και 27-9. Με το Στογιάκοβιτς να φτάνει τους 7 πόντους. Μασκολιούνας. Μπριν. Και τώρα Λουκμίνας. Πολύ καλή άμυνα από τον Γιαννούλη. Επιθετικό φάουλ του Λουκμίνας πάνω στον σέντερ, νεαρό σέντερ του ΠΑΟΚ. Ο Γιώνας Καζλάουσκας θα επαναφέρει τον Ρήμας Κουρτινάιτης στη θέση του Λουκμίνας, του Ντάριους Λουκμίνας. Οι Λιθουανοί που έχουν μια πολύ μεγάλη σχολή στο μπάσκετ. Να θυμίσουμε μερικά ονόματα. Μαρτσουλιώνης, Καρνισιόβας, πιο παλιά, Γιωβάης Σαχομίτσιους, ο Άρβιντας Σαμπόνης που κάνει μια πολύ μεγάλη καριέρα στους Portland Trail Blazers. Και αν δεν είχε όλα αυτά τα ατυχήματα στα πόδια του, ο Σαμπόνης θα ήταν ο μεγαλύτερος στάρ από την Ευρώπη που θα είχε παίξει στο NBA. Γκάρετ, 29-9, διαφορά στους 20 πόντους. Και βέβαια μερικοί πολύ πρόσφατοι, μεγάλοι αθλητές της άλλοτε ενοποιημένης Σοβιετικής Ένωσης, τον Βάλτερ να θυμηθούμε, τον Λομπάτοφ, τον Ταρακάνοφ, τον Ερέμι, τον προπονητή της ΕΣΚΑ, τον Μίσκιν, τον Τζατσέγκο, τον Μπελοστένιν ακόμα. Πρέλεβιτς. Για τον Γκάρετ, η μπάλα θα περάσει, ο Γκάρετ θα πατήσει με το αριστερό χέρι. 31-29, 8 λεπτά και 5 δευτερόλεπτα για το τέλος πρώτου ημιχρόνου. Ζαλγκίρης δεν έχει σήμερα τίποτα, ούτε ρυθμό, ούτε σουτ. Και πού να τα βρει τα σουτ με αυτή την πίεση στην άμυνα του ΠΑΟΚ. Τώρα ο Μπριν με το follow στην πλάτη του Γκάρετ θα κάνει το σκορ 31-11. Παχ που έχει μια τρομερή πολυφωνία. Ο Ρετζιάς 8 πόντους, ο Γκάρετ 7. Στο Γιάκοβιτς 7, ο Πρέλεβιτς 8. Μπουντούρης σε έμεινα man to man τώρα. Λάθος συνεννόηση, Κουρτινάιτης. Δεν πρόλαβε ο Ρετζιάς. Και έτσι ο Γιάκοβιτς με τον Σιρτάουτας. Ο Μπουντούρης με τον Κουρτινάιτης. Ο Πρέλεβιτς με τον Μασκουλιώνας που τον έχει το μαρκάρισμα από την αρχή του παιχνιδιού. Γκάρετ τελικά όχι, θα συγκρατήσει την μπάλα ο Βυσόσκας.
Μασκολιώνας βρήκε το διάδρομο, έρχεται με follow. Ο Βυσσόσκας μειώνει σε 31-15. 16 πόντι διαφορά. Ο ΠΑΟΚ που άμα σταματήσει και αυτά τα καλάθια που πετυχαίνει Ζαλγκίρις κάπως ευνηδιαστικά, να είναι δηλαδή λίγο πιο προσεκτικός στις επιστροφές του, ίσως ο Ζαλγκίρις κάνει και αρνητικό ρεκόρ στην Ευρώπη. Κουντούρης για 3. Ο Γκάρετ, δεύτερη συνεχόμενη επίθεση για την ελληνική ομάδα που έχει κυριαρχήσει στα rebound. Κουντούρης με τον Κουρτινάιτης. Πρέλεβιτς ανεβαίνει ψηλά. Μασκολιώνας είναι κοντά του πάντα. Όπως και ο Κουρτινάιτης είναι πάντα κοντά στον Κουντούρη. Πρέλεβιτς πέρασε την μπάλα στο Γιαννούλη. Ταμπλό. 33-15. Ο Γιάννης Γιαννούλης. Κουρτινάιτης, το μαρκάρισμα τον έλαβε ο Κουντούρης τώρα. Ο πίπτης σε φάουλ. Θα έχει δικαίωμα για 2 βολές ο Ρήμας Κουρτινάιτης. Ζαλγκίρις που στα μέσα της δεκαετίας του 80 μας είχε ξαφνιάσει με το ωραίο μπάσκετ που έπαιζε. Μια πολύ σπουδαία ομάδα με το Σαμπόνις, το Γιοβάησα, το Χομίτσιους, το Κουρτινάιτης που βλέπετε τώρα. Και φτάσει στο τελικό του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος, η Κυπέλλου Πρωταθλητριών αν θέλετε, το 1986 στη Βουδαπέστη και χάσει από την Τσιμπόνα με 94-82. Ένας τελικός που μετά από 25 χρόνια δεν είχε αγωνιστεί Αμερικανός. Γιατί να θυμίσουμε ότι το 1962 στον τελικό την Δυναμό Τυφλίδος Ρεάλ οι Ισπανοί είχαν αγωνιστεί με τον Αμερικανό Χάιτάουερ, αλλά τελικά οι Σοβιετικοί είχαν κερδίσει. Ένας τελικός όμως που είχε διευθύνει ο Κώστα Ρίγαν με τον Φιωρίτο και που είχε στιγματιστεί από την αποβολή του άρβιτα Σαμπόνις και του Νάκιτς. Ο Νάκιτς είχε προκαλέσει τον Σαμπόνις. Ο Σαμπόνις τον έσπρωξε. Έπαιξε 31 λεπτά, έδωσε το δικαίωμα στην Τσιμπόνα να κερδίσει το δεύτερο συνεχόμενό της κύπελλο πρωταθλητριών, όπως λεγόταν τότε. Ο Ζαλγκίρις δεν κατάφερε να κερδίσει κύπελλο πρωταθλητριών, κάτι που καταφέρει η Ρίγα, η λετωνική ομάδα, η Τσέσσεκα Μόσχας και η Δυναμό Τυφλίδος, η Γεωργιανή. Γκάρετ. 37-19. Γκάρετ έφτασε στους 11 πόντους. 3 επιθετικά rebound. Μασκολιούνας. Για τον Μπούμπλης. Μασκολιούνας και πάλι. Μπούμπλης. Φάουλ από το Γιαννούλη. Δικαίωμα για 2 βολές στον Κρίκας Μπούμπλης. Ο Γιάννης Γιαννούλης στο πρώτο του φάουλ. Ζαλγκίρις που έπαιξε ένα χρόνο προηγούμενα, το 1985, και σε ένα τελικό ευρωπαϊκό κυπέλλου. Στην Γκρενόμπλη είχε χάσει από την Μπαρτσελόνα 77-73. Κουρτινάιτης είχε κάνει ένα σπουδαίο παιχνίδι με 36 πόντους. Αλλά ο Σιμπίλιος, ο Λοζάμπαλο, Έπιο, ο Ντελακρούθ είχαν δώσει το κύπελλο κυπελλούχων στην ισπανική ομάδα. Και ενημερωτικά η μοναδική σοβιετική, άλλο τη σοβιετική ομάδα που κερδίσει το κύπελλο κυπελλούχων ήταν η Σπάρτακ του Λένιγκραντ. 3 φορές το 71, το 73 και το 75 κερδίζοντας Σίμενταλ, Γιουγκοβλάστικα και Ερυθρό Αστέρα. Γιαννούλης. Ο Γκάρετ θα πατήσει και θα καρφώσει την μπάλα. Ο Μπούμπλης τον έχασε, προσπάθησε να βγει μπροστά του, δεν τα κατάφερε. 39-20, 4,5 λεπτά για το τέλος του ημιχρόνου. Κουρτινάιτης. Με δεύτερη προσπάθεια ο Γιαννούλης θα μαζέψει την μπάλα. Κουντούρης 3 με 2. Κουντούρης θα ολοκληρώσει τον ευνηδιασμό, καλάθι και φάουλ από τον Μασκουλιώνας. Πρέπει να είναι το τρίτο του στο παιχνίδι. Όχι, το φάουλ είναι, συγγνώμη, από τον Σιρτάουτας. Δικαίωμα για μία βολή στον Νίκο Κουντούρη. Ο Βυσσόσκας αποσύρθηκε. Αποσύρθηκε και ο Μασκουλιώνας. Ξαναπέρασε στο παιχνίδι ο Λουκμίνας. Ο Κουντούρης θα κάνει το σκορ 42-20. Όλα δείχνουν πως ο ΠΑΟΚ οδεύει προς την Βιτόρια. Φάουλ σε απόσταση μιας πάσας του Γιαννούλη πάνω στον Μπριν. Καταλογίζεται από τον Μιντσάνα, τον Ισπανό διαιτητή. Και λέω όλα δείχνουν γιατί ας περιμένουμε να ξεκινήσει και το δεύτερο ημίχρονο. Να ορσκοπήσει ο ΠΑΟΚ με
με την απόδοσή του αυτό που όλοι ευχόμαστε, να πάει στο τελικό. Ο Ρετζιάς, ο Μπαλογιάννης, στον πάγκο του ΠΑΟΚ. Ο Μπριν ευστοχή στη δεύτερη βολή, 42-21. Κουντούρης προτιμά την άλλη διάδρομο και δικαιώνεται, παίρνει το φάουλ από τον Μπούμπλης. Υπάρχει δικαίωμα για 2 βολές. Οι Λιθουανοί που σε επίπεδο εθνικών ομάδων ήταν φιναλίστ στο περσινό Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα της Αθήνας, είχαν χάσει από τους Ιουγκοσλάβους. Το 37 έχουν κερδίσει στην Ρήγα της Λετωνίας στον τελικό την Ιταλία με 24-23. Μια μεγάλη μάχη του Φρανκ Λούμπινας με τον Σάντρο Φραντζεσκίνη. Ήταν πρώτος σκόρερ της διοργάνωσης τότε. Τα ονόματα μπορεί να ακούγονται περίεργα στους νεότερους φυλάκους του μπάσκετ, αλλά πιστέψτε με ότι είναι άνθρωποι που έχουν γράψει ιστορία στο ευρωπαϊκό μπάσκετ. Και το 39 στο Κάουνας, και η Λιθουανία δηλαδή, με μια ομάδα που όλοι σπούδαζαν στην Αμερική, όπως ήταν ο Ρούμπινας, όπως ήταν ο Ρούζιτς, ο Γκουγκέλα, ο Κραουτζούνας, συγγνώμη. Νίκησε, ήταν αίτητη, νίκησε τις υπόλοιπες 7 ομάδες που συμμετείχαν στο τότε Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα και για δεύτερη φορά τον κέρδισε, σαν επαναλαμβάνω, εθνική Λιθουανίας. Πριν δηλαδή με την έναρξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, η Σοβιετική Ένωση εντάξει στη δύναμή της όλες τις δημοκρατίες. Πρέλεβιτς βρίσκει το διάδρομο, παίρνει φάουλ. Ο Γκάρετ εκτονώθηκε καρφώντας την μπάλα. Το φάουλ από τον Πριν. Το φάουλ από τον Κουρτινάιτης. Αυτός που βλέπετε στο δίκτυο είναι ο Βυσόσκας που τραυματίστηκε στο πρόσωπο. 3,5 λεπτά για το τέλος. Ο Πρέλεβιτς κάνει το 45-21. Ο Πρέλεβιτς φτάνει τους 9 πόντους. Αναβάνω να πάνε Πρέλεβιτς ο δέκτης. Το 10ο ημιτελικό στην καριέρα του με τον ΠΑΟΚ. Λουκμίνας με τον Μπουντούρη. Κινάιτης για 3. Μπάλα καταλήγει στον Πρέλεβιτς. Ο Πρέλεβιτς ζητάει αργά. Και λογικό είναι. Δεν σε ενοχλεί στην μέση. Και από μεγάλους διασκελισμούς ακόμα ενοχλούν. Γκάρετ. Κουντούρης. Άψογη προσποίηση, φάουλ από τον Κουρτινάιτης. Δικαίωμα για 3 βολές στον Νίκο Μπουντούρη. Ενώ ετοιμάζεται να περάσει το παιχνίδι και ο Μπαλογιάννης. Προηγουμένως μιλάγαμε για το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα του 39. Το πρώτο σκάνδαλο ίσως στο επίπεδο πανευρωπαϊκών πρωταθλημάτων, καθώς η συμμετοχή του Φρανκ Λούμπινας δημιούργησε ερωτηματικά. Ο τότε ήμιστος γενικός γραμματέας της FIBA, ο Άγγλος ο William Jones, ζήτησε πιστοποιητικό για το που γεννήθηκε ο Φρανκ Λούμπιν, όπως ήταν το πραγματικό του όνομα, και απάντηση των Αμερικανών ήταν ότι είχε γεννηθεί το 1919 στο Λος Άντζελες. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι η πρώτη απάτη που διεπράχθηκε στα ευρωπαϊκά γήπεδα έγινε τότε. Αλλά το τουρνουά είχε τελειώσει. Ήταν παραμονές αυτού του ολέθριου Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου στην Ευρώπη. Λέω να κάτσει να ζητήσει επανάληψη του τουρνουά. Φάουλ του στο Γιάκοβιτς που καταλαγίζεται από τον Κολούτσι. Αποθέωση για τον Μπάνε Πρέλεβιτς που 2 λεπτά και 40 δευτερόλεπτα κάθισε στον πάγκο. Φαντάζομαι ότι ο Λούκαιτς θα παρακαλάει ο Μπάνε Πρέλεβιτς τον δέκτη δίπλα στον Τσέκο και τον Ρετζιά. Φαντάζομαι ότι ο Λούκαιτς θα παρακαλάει η ομάδα του να συνεχίσει να έχει αυτόν τον καλό ρυθμό. Ο Πρέλεβιτς αρκετά κουράστηκε. Η μέση του κουράστηκε περισσότερο. Μπαλογιάννης. Στο Γιάκοβιτς για 3. Υπέροχο jump shoot από το στο Γιάκοβιτς. Μπάλα κάνει μια απίστευτα μεγάλη καμπύλη πριν καταλήξει στο καλάθι.
Λουκμίνας. 52-23. 2 λεπτά και 10 δευτερόλεπτα για το τέλος του μικρών. Μπριν. Κουρτινάιτης. Σταματήσει ο Γκάρετ τον Σεστόκας. Μπριν. Θα σπρώξει την μπάλα ο Γιαννούλης. Επιτρέπεται. Η baseball πάσα για τον Στογιάκοβιτς από τον Νίκο Μπουντούρη. Υπέροχη πάσα. Και βέβαια ό,τι καλύτερο για το τέλος. Ο Λούκαιτς αγριοκοιτάζει τον Μπουντούρη για την πάσα. Κοιτάξτε εδώ ξανά την τελευταία φάση, την πρώτη τελευταία μάλλον. Η μπάλα να πηδάει στη Στεφάνη, κάτι που σημαίνει ότι ο αμυνόμενος το έχει δικαίωμα να διώξει την μπάλα. Πρώτα από αυτή παρεξηγήσεων για την ερμηνεία του κανονισμού. Ενώ επαναλαμβάνεται ο Λούκαιτς παρά το γεγονός ότι η πάσα του Μπουντούρη πέρασε στο Στογιάκοβιτς. Αγριοκοίταξε τον playmaker του ΠΑΟΚ και ο Νίκος Μπουντούρης βέβαια, θα έχω πει πολλές φορές, είναι ένα πάρα πολύ καλό και σοβαρό παιδί. Παρά το γεγονός που πέρασε η πάσα, παραδέχτηκε στο Λούκαιτς ότι ήταν ρυψοκίνδυνη η προσπάθειά του. Αλλά ο Μπαλογιάννης φεύγει και προκαλεί τον Νίκο Μπουντούρη. Επιθετικό φάουλ, όχι. Αμυντικό. Τουλάχιστον έτσι εκτιμά ο Κολούτσι. Το καλάθι μετράει από τον Γιώργο Μπαλογιάννη και δίνει δικαίωμα για μία βολή. 57-25. 1,5 λεπτό για το τέλος. Ο Λούκαιτς ο δέκτης. Δεν φαντάζομαι ότι χρειάζονται μετάφραση ή ερμηνεία οι εντολές του. Άμυνα. 58-25. Λουκμίνας, Μπριν, Κουρτινάιτης. Οι Λιθουανοί μπορεί να μην καταλαβαίνουν το σλόγγαν των φιλάθλων του ΠΑΟΚ που είναι η μπάλα, αλλά πιστέψτε με, είναι πιο δυνατό να το νιώθουν. Γιατί πραγματικά ο ΠΑΟΚ μερικές φορές με την απόδοσή του θα δημιουργεί απόγνωση στους Λιθουανούς. Πρώτο φάουλ για τον Γιώργο Μπαλογιάννη. Καίδεται με το αριστερό χέρι. Άγγιξε τον Σιρτάουτας. Φαντάζομαι ότι είναι κατανοητό σε όλους ότι απαγορεύεται το άγγιγμα με τα χέρια. Μπαλογιάννης. Ο Γκάρετ ψηλά και ξανά ο Μπαλογιάννης. Μπουντούρης. Στογιάκοβιτς. Να δύο πολύ μεγάλα ταλέντα. Στογιάκοβιτς προσπάθησε να καρφώσει. Θα ήταν απίθανη φάση. Κουρτινάιτης παίρνει φάουλ από τον Μπαλογιάννη. Έλεγα δύο μεγάλα ταλέντα γιατί και με τον νούμερο 15 ο Σιστόκας πιστέψτε με ότι είναι εξαιρετικό ταλέντο. Ο Μπαλογιάννης έχω την εντύπωση ότι απλά πέρναγε μπροστά από τον Κουρτινάιτης. Να ο Ρετζιάς. Και αυτός ο μεγάλος σουτέρ, ο Ρήμας Κουρτινάιτης. Μεγάλος σουτέρ και μεγάλος αθλητής και σε ήθος. Μπουντούρης. 40 δευτερόλεπτα για να τελειώσει το ημίχρονο. Μπαλογιάννης. Μπριν. Πρώτη πάσα προς την Κουρτινάιτης. Μετράει το καλάθι. Στην κάθοδο γιατί. Ο Ισπανός ο Μιντσάνα, διαιτητής κορυφής, έδειξε το καλάθι μετράει, ενώ έχουμε νέο time out. Για την ιστορία να πούμε λοιπόν ότι πριν από 5 χρόνια, πάμε καλά, ένας Καναδός σέντερ, ο Τζόνας Κάρπης, με σαφέστατα λιθουανική καταγωγή, ήταν ο πρώτος ξένος που έπαιξε στο τότε ενοποιημένο σοβιετικό πρωτάθλημα. Είχε ενταχθεί στην Σταντίμπα και μάλιστα είχε παίξει εναντίον της Μπουντιβέλνικ. Μπουντούρης με τον Κουρτινάιτης. 7, 6, 5 δευτερόλεπτα. Ο Γιαννούλης αναλαμβάνει την επίθεση και παίρνει το φάουλ από τον Βρίνο, από τον Σεστόκας. Και ξανά η τελευταία φάση. Το φάουλ του Σεστόκας πάνω στον Γιάννη Γιαννούλη.
Απόγνωση για τους Λιθουανούς. 27 πόντι διαφορά, δεν είναι και λίγο πράγμα. Και τώρα 28. Λουκμίνας από πολύ μακριά. Την μπάλα στο ταμπλό, στο Γιαννούλη. Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, τελειώνει το πρώτο 20 λεπτό. Ένας ΠΑΟΚ με καταπληκτική απόδοση τόσο σε άμυνα όσο και σε επίθεση. Προηγείται 60-32 της Ζαλγκίρις Κάουνας. Βλέπετε εσείς και τα συγκεντρωτικά στατιστικά του πρώτου 20 λεπτού. Θα επιστρέψουμε στα στούντιο του Αντένα. Θα είμαστε ξανά μαζί σας, κυρίες και κύριοι, για την περιγραφή του δεύτερου ημιχρόνου. Υπόχρονες εκφράσεις αποδοκιμασίας ήταν προς αυτούς που δεν θέλουν να κάνουν το γήπεδο. Ο κύριος Φούρας, κύριε Λιάννη, για αυτόν λέτε? Ορίστε. Για τον διάδοχό σας, αυτόν εννοείτε? Δεν εννοώ το διάδοχό μου καθόλου. Εννοώ ότι ξέρει πολύ καλά ο κόσμος του ΠΑΟΚ και όλος ο κόσμος ότι πάντα υπάρχει ένα καταστημένο το οποίο σε μερικά θέματα λέει όχι. Αυτό προσπαθεί να εκφράσει ο κόσμος. Να μην τυχόν και δεν γίνει το γήπεδο. Λοιπόν, μήπως βγάλουμε και είδηση. Ποιο κατεστημένο εννοείτε? Λέτε κατεστημένο. Όλοι μιλούν για κατεστημένο, κανείς δεν το ονομάζει. Ποιο εννοείτε? Πάρα πολύ απλό. Υπάρχουν άνθρωποι που φοβούνται να πούνε ελεύθερα τη γνώμη τους γιατί νομίζουν ότι με αυτό θα αποδοκιμαστούν από τις ομάδες της Αθήνας. Εγώ τη γνώμη μου την είπα. Χρειάζεται γήπεδο Θεσσαλονίκη, χρειαζόταν γήπεδο ΠΑΟΚ, χρειαζόταν ισχυρή ομάδα η Θεσσαλονίκη και υπάρχει αυτή η ισχυρή ομάδα που πάει, βλέπετε όπως το ζητάει ο κόσμος. Αυτό ήθελε να εκφράσει ο κόσμος. Την αντίθεσή τους, την πιθανότητα να μην γίνει το γήπεδο. Τέτοια πιθανότητα δεν διαγράφεται στον ορίζοντα μέχρι στιγμής. Πέστε μας με δύο κουβέντες, σε ποιο ακριβώς σημείο αφήσατε εσείς την υλοποίηση για την ανέγερση του γηπέδου του ΠΑΟΚ και πού βρίσκεται τώρα? Είναι στο νομικό συμβούλιο του κράτους και από ό,τι έχω πληροφορηθεί υπάρχει απόλυτη πλειοψηφία στο να γίνει η επέκταση του γηπέδου σε 8.500 θέσεις. Άρα, αφού ήταν και δήλωση του Ανδρέα Παπανδρέου και της κυβέρνησης, πιστεύω ότι ο νυν υπουργός ο Ανδρέας Βούρας θα υλοποιήσει αυτό το έργο, αφού είμαστε και η ίδια κυβέρνηση. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Λιάννη. Ο πρόεδρος του ΠΑΟΚ, ο κύριος Αλεξόπουλος, δίπλα στον πρώην Υφυπουργό. 60-34 το σκορ με ένα καλάθι πέτυχε ο Μπριν. Ξεκίνησε, όπως καταλάβατε, πριν από μερικά δευτερόλεπτα. Να το καλάθι του Μπριν. 60-34 λοιπόν. Ο ΠΑΟΚ που ξεκίνησε με τον Μπουντούρη, τον Γκάρετ, τον Στογιάκοβιτς που έχει τώρα την μπάλα, τον Γιαννούλη και τον Μπαλογιάννη. Η λιθουανική ομάδα με τον Κουρτινάιτης, τον Μπριν, τον Σεστόκας, συγγνώμη. Μασκουλιώνας είναι στην πεντάδα και με το νούμερο 4 είναι ο Σιρτάουτας. Μπάλα από τα χέρια του Σεστόκας. Νέα επίθεση λοιπόν για τον ΠΑΟΚ. Και ξανά η τελευταία φάση. Γκάρετ με τον Μπριν. Στο Γιάκοβιτς, βέβαια. Αυτή τη φορά θα ήταν άσχημο για τον νεαρό. Δεύτερη αποτυχημένη προσπάθεια σε κάρφωμα. 62-34. Στο Γιάκοβιτς που πολύ έξυπνα, βλέποντας τον μαρκάριο Σιρτάουτας, με ύψος 1,93, τον είδατε να παίζει χαμηλά στο καλάθι. Το φάουλ του Μπαλογιάννη που καταλογίζεται από τον Κολούτσι. Ενώ έχουμε διανύσει ένα λεπτό από το δεύτερο ημίχρονο. Κουρτινάιτης ήταν ο παίκτης που θα επαναφέρει. Μασκολιώνας, Σιρτάουτας. Σεστόκας, η μπάλα από τα χέρια του. Μόλις 19 χρονών. Ζαλγκίρις που έχει και σαν σπόνσορα τις λουθιανικές αερογραμμές. Άλλωστε κάτω εδώ δεξιά από εμάς είναι όλο το πλήρωμα του αεροπλάνου που έφερε τη Ζαλγκίρις. Ο Γκάρετ θα κάνει το σκορ 64-34. 30 πόντι διαφορά. Κουρτινάιτης. Θα το σταματήσει ο Γιαννούλης. Σεστόκας. Έδωσε ύψος στην μπάλα. Στο Γιάκοβιτς. Μπουντούρης. Το πανηγύρι βεβαίως δεν χρειάζεται να σας πούμε. Το Αλεξάνδριο θα συνεχιστεί μέχρι ότου τελειώσει το παιχνίδι. Μπαλογιάννης για 3. Στο Γιάκοβιτς. Πλησιάζει πάνω σε άμυνα. Τρίτη συνεχόμενη επίθεση για τον ΠΑΟΚ με τον Γκάρετ. ΠΑΟΚ που κυριάρχησε στο πρώτο ημίχρονο και σε 17 rebound. 12 η Ζαλγκίρις. Μπαλογιάννης. Σκαστή πάσα στον Γκάρετ. Δεν τον ακολουθεί κανείς. Ο Γκάρετ κάνει και τα δικά του με την κερκίδα. 66-34. Γιατί όχι. Σήμερα όλα επιτρέπονται. Ο ΠΑΟΚ μετέτρεψε το δεύτερο ημιτελικό σε ένα δικό του πανηγύρι. Ο Γκάρετ παίρνει την μπάλα από τον Μπριν.
Με φάουλ όμως, όπως εκτιμά ο Κολούτσι. Δικαίωμα για 2 βολές λοιπόν στον Νορβηγό. Οι Λιθουανοί, που πιστέψτε με ήταν έτοιμοι για την έξαρση του μπάσκετ που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη. Πριν από 4 χρόνια, 5 χρόνια αν θυμάμαι καλά, είχαν διοργανώσει μια γιορτή στο Κάουνας. Είχαν φέρει από την Αμερική όλους εκείνους τους παίκτες που είχαν παίξει στο Πανευρωπαϊκό του 39 και βέβαια το Φρανκ Λούμπινες, και είχαν παίξει σε με τους τότε αστέρες της Ζαλγκύρης, που δεν ήταν άλλοι από όλους αυτούς που αναφέραμε, το Γιοβάησα, τον Κουρτινάιτιτς, το Χομίτσιους, το Σαμπόνις βέβαια, μην ξεχάσουμε. Οι Λιθουανοί που έχουν μια δική τους σχολή, τελείως διαφορετική από τις υπόλοιπες σοβιετικές, και κάποτε δεν είναι τυχαίο ότι τους είχαν αποκαλέσει και Χάρλεμ της Ευρώπης. Ο Γκάρετ συνεχίζει το δικό του σοου, φτάνει τους 19 πόντους και 68-35. Μπριν. Κουρτινάιτης. Για 3. Στο Γιάκοβιτς δεν συγκράτησε την μπάλα. Ο Μιτσάνα, που ήταν ο διαιτητής τελικής γραμμής, δίνει την επίθεση για τη λιθουανική ομάδα. Επίθεση των 30 δευτερολέπτων. Προς αποφυγή οποιασδήποτε παρεξήγησης. Μασχολιούνα στην επαναφορά. Κουρτινάιτης, θα τον σταματήσει ο Γκάρετ. Κουντούρης στο Γιάκοβιτς. Για τον Γιαννούλη. Ο Γιαννούλης απέφυγε. Χαμηλά τον Σιρτάουτας. Προσπάθησε ίσως να... Μάλλον σκέφτηκε να μαρκάρει πάνω στην μπάλα, αλλά δεν πρόλαβε. Γιαννούλης ενήργησε με τρομερή ταχύτητα. 70-35. 35 πόντοι διαφορά. Στο Γιάκοβιτς θα κλέψει την μπάλα. Ο Σιρτάουτας έχει γυρίσει. Μπαλογιάννης, δεν ήταν καλή πάσα, βήματα. Πολλές αλλαγές για τον Γιώνας Καζλάουσκας. Ο Σεστόκας αποσύρεται όπως και ο Σιρτάουτας. Θα περάσει στη θέση του ο Βυσόσκας. Και με το νούμερο 5, όχι, με το νούμερο 5 ο Βυσόσκας. Και με το νούμερο 9, στο συγγνώμη, ο Λουκμίνας. Μασχολιούνας. Λουκμίνας και ξανά Μασχολιούνας. Μπριν. Ο Γιαννούλης θα ανέβει ψηλά μαζί με τον Νορβηγό. Και νέο κόψιμο από τον Γκάρετ. Υπάρχουν βήματα όμως πριν. «15 λεπτά και 50 δευτερόλεπτα για να τελειώσει το παιχνίδι». Μπουντούρης με τον Κουρτινάιτης. Ο Γκάρετ. Γιαννούλης. Στο Γιάκοβιτς είναι μέσα στη ρακέτα. Όμως πολύ έξυπνα. Ο Λουκμίνας βγήκε μπροστά του. Να τώρα ο Λουκμίνας με τον Μπαλογιάννη. Βρήκε το διάδρομο. Όλο από τον πριν αποτυχημένο. Ο Λουκμίνας έβγαλε την μπάλα έξω. Και πολύ καλά έκανε. Πριν. Ο Γκάρετ με το αριστερό χέρι. Αν υπάρχει φάουλ δεν πρέπει να είναι του Γκάρετ, πρέπει να είναι του Γιαννούλη. Όχι, του Γκάρετ τελικά. Απλά φαντάστηκα ότι επειδή έπεσε ο Βυσόσκας κάτω, καθυστέρησε. Κοιτάξτε, ακόμα ο Ισπανός διαιτητής στο κάτω μέρος της οθόνης δεν είχε σφυρίξει. Καθυστέρησε πάρα πολύ ο Μιτσάνα να σφυρίξει. Πριν, που για ένα διάστημα πέρασε και από τους Los Angeles Clippers. Έχει ύψος μου και είπα περισσότερο ο Νορβηγός. Έχει παίξει όμως σε ισπανικές ομάδες, αν θυμάμαι καλά. Και βέβαια ο Λουκάιτς που δίνει εντολές στον Ευθύμη Ρετζιά. 70-36. Λιγότερο από 15,5 λεπτά για να τελειώσει αυτό το μεγάλο παιχνίδι. Δεν είναι λίγο πράγμα, επαναλαμβάνω, να πηγαίνεις για τρίτη φορά στον τελικό του Ευρωπαϊκού Κυπέλου. Γιαννούλης, Γκάρετ, τελικά ποιος? Ο Βυσόσκας. Και τώρα ο Μασκουλιώνας. Κουρτινάιτιτς. Το follow από τον Βυσόσκας. 70-39. Κουντούρης με τον Κουρτινάιτη. Μπαλογιάννης. Στο Γιάκοβιτς. Ο Γκάρετ έχει τον Μπριν στην πλάτη του. Θα κάνει το πίβο τον Γκάρετ. Πέφτοντας θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι. 72-39, 21 πόντι για τον Γκάρετ. Οι Λιθουανοί απάντησαν γρήγορα με τον Κουρτινάιτης.
Έχει 13 πόντους ο Ρήμας Κουρτινάιτης. Όλοι οι άλλοι παίκτες της λιθουανικής ομάδος. Μόνο ο Βυσόσκας έχει περισσότερους από 5. Έχει 6 πόντους. Όλοι οι άλλοι έχουν κάτω από 5. Κουντούρης για τον Στογιάκοβιτς. Μπάσα για τον Γιαννούλη. Την μπάλα από τα χέρια του Μπριν. Αδιάου. Νέα επίθεση για τον Πάο. Ο Γκάρετ αποσύρεται και περνάει στη θέση του ο Ρετζιάς. Να ο Γκάρετ στον δέκτη σας. Κουντούρης. Με τον Κουρτινάιτης βρήκε το διάδρομο. Ρετζιάς. Προσποιήσεις. Γιαννούλης προσπαθεί μπάλα. Τελικά ο Κουρτινάιτης θα την επαναφέρει. Όμορφη πάσα του Λουκμίνας. Η μπάλα καταλήξει στο καλάθι από τον Μασκουλιώνα, στο καλάθι του Πάου. Υπάρχει διακοπή στο παιχνίδι. Ο φταίμα του κ. Λούκαιτς θα ήταν για σοβαρότητα και για να μην χαμηλώνει ο ρυθμός. Όχι. Κώστα, δεν άκουσα τι είπε ο κύριος Λουκάετς. Έχουμε όμως το αποτέλεσμα 2 λεπτά πριν από τη λήξη του ημιχρόνου στην Ισπανία, στη Βιτόρια, ανάμεσα στην Ταουγκρές και τη Δυναμό. Οι Ισπανοί προηγούνται με μια διαφορά 12 πόντων. Και αν σκεφτεί κανείς ότι είχαν κερδίσει και εκτός έδρας στη Μόσχα, εύκολα καταλήγει στο συμπέρασμα ότι εκτός απρόπτου ο τελικός στη Βιτόρια, στην έδρα της ισπανικής ομάδας δηλαδή, θα είναι ανάμεσα στην Ταουγκρές και τον ΠΑΟΚ. Ενώ εμείς είδαμε και τη φάση στην οποία τραυματίστηκε ο Γιάννης Γιαννούλης, ο οποίος ευτυχώς συνεχίζει το παιχνίδι. Άρα λοιπόν το ζευγάρι αυτού του τελικού πάνε ΠΑΟΚ Ταουγκρές. Και ο ΠΑΟΚ έχει μια καλή παράδοση. Έχει κερδίσει σε ισπανική ομάδα στο τελικό την ΚΑΙ Σαραγώσα στη Γενέβη. Βέβαια έχει χάσει από τη Ρεάλ. Αλλά η Ρεάλ είναι Ρεάλ και σαν όνομα. Ταουγκρές. Μακάρι να συνεχίσει την κακή της παράδοση. Μακάρι. Να χάσει και για τρίτη φορά το τελικό. 72-43. Μπαλογιάννης. Ο Νικολαίδης είναι το νέο πρόσωπο στην πεντάδα του ΠΑΟΚ στη θέση του Μπουντούρη. Να ο Νικολαίδης. Πήγε πάνω στον Μπριν, πήρε φάουλ. Δικαίωμα για 2 βολές στον Σωτήρη Νικολαίδη. Δεύτερο φάουλ για τον Νορβηγό. Τον Γκέιλ Μπριν. Τον Πρέλεβιτς με τον Μπουφάν του. Μαζί με τον Γκάρετ. Λογικά την κάναν τη δουλειά τους για σήμερα. Ο Μπριν θα συγκρατήσει την μπάλα. Μασκουλιώνας άλλαξε με τον Βυσόσκας και πάλι Μασκουλιώνας, φάουλ από τον Νικολαίδη. Μασκουλιώνας αποσύρεται στο παιχνίδι, περνάει με το νούμερο 8 ο Τάουρας Στούμπρης. Να με την μπάλα ο Στούμπρης. Μίνας. Βυσόσκας έμπειρος, έδωσε ύψος στην μπάλα. Κάτι πάνω ενδεχόμενο, φτάνει τους 8 πόντους. Νικολαίδης. Ρετζιάς με τον Μπριν. Προσποιήσει από τον νεαρό, πάνω σε άμυνα το σουτ. 75-45. 12 λεπτά για να τελειώσει το παιχνίδι. Στούμπρης. Μαζί με τον Νικολαίδη. Τζάμπολ, όπως λένε οι κανονισμοί. Στούμπρης θα στείλει την μπάλα στον Μπαλογιάννη, στο Γιάκοβιτς. Νικολαίδης. Ποιος είπε ότι δεν παίρνουν rebound. Playmaker του ΠΑΟΚ οργανώνει τη νέα επίθεση για την ομάδα του, Μπαλογιάννης. Και το Στογιάκοβιτς. Λύστεται μέσα στη ρακέτα. Έκανε την τρίπλα, πάτησε. 77-45. Με το Στογιάκοβιτς να φτάνει τους 17 πόντους. Να δούμε και πόσα rebound έχει. 6. Στογιάκοβιτς και φάουλ από τον
Λουκμίνας, έχω την εντύπωση. Ναι. Τον Ντάρις Λουκμίνας, δικαίωμα για 2 βολές στον Στογιάκοβιτς. Κοιτάξτε εδώ ενέργειες. Έκανε τη διείσδυση, προστάτευσε την μπάλα, πήρε το φάουλ από τον Λουκμίνας. Τρεις εύστοχες προσπάθειες για τον Στογιάκοβιτς από τη γραμμή από που θεωρούνται οι βολές. Και τώρα 4 στις 4 ελεύθερες βολές. 6 στα 12 σουτ 2 πόντων, 1 στα 3 σουτ 3 πόντων. 2 τελικές πάσες, 2 κοψίματα, 2 κλεψίματα, συγγνώμη. Γιαννούλης. Τέταρτο rebound. Νικολαίδης, Στογιάκοβιτς και ένα καταπληκτικό κάρφωμα από τον νεαρό. Στογιάκοβιτς πήρε την μπάλα, πάτησε. Κοιτάξτε ξανά τη φάση. Το πάτημά του με δύναμη. Ψηλό παιδί, επαναλαμβάνω, 2-8. Υπάρχει ένα νέο time out. Μπριν προς πίσω. Το καταλογίστηκε από τους 2 διαιτητές ταυτόχρονα. Εδώ βλέπετε εσείς και ρωσικά καπέλα. Να είστε σίγουροι ότι η λία αυτών των φιλάδων είναι από την Ρωσία, είναι από την Εστονία. Είναι από αυτούς τους ηρωικούς 100 φιλάδους που ακολούθησαν τον ΠΑΟΚ σε όλα τα εκτός έδρας παιχνίδια του. Οι 2 κύριοι που είδατε πριν από λίγο ήταν μέσα στους 100. Στούμπρης. Σιρτάουσκας και Κουρτινάιτης. Νικολαίδης κλέβει, είναι σκεμμένο το φάουλ από τον Κουρτινάιτης. Κανονικό φάουλ δίνει ο Κιτζάνα. Η ατμόσφαιρα στο Αλεξάνδριο, επιτρέψτε μου, φαντάζομαι ότι ο σκηνοθέτης μας την πρώτη ευκαιρία θα σας δώσει πλάνα. Κοιτάξτε τι γίνεται πίσω από τους παίκτες στο βάθος της οθόνης. Αναλαμβάνω, έχει ξεκινήσει ένα πανηγύρι για τον ΠΑΟΚ μετά τα 4-5 πρώτα λεπτά του παιχνιδιού, όταν ο ΠΑΟΚ έδειξε ότι δεν υπάρχει άλλος στο γήπεδο. Κοιτάξτε τι γίνεται, κοιτάξτε τι γίνεται. Είμαι σίγουρος ότι είχε πέσει την αντίληψη του σκηνοθέτη μας. Παλογιάννης. Στογιάκοβιτς. Νικολαίδης. Βήματα. Όχι, φάουλ, συγγνώμη. Το φάουλ από τον Σιρτάουκας. Νικολαίδης επανέφερε, Παλογιάννης για 3. Γιαννούλης, τελικά. Βυσόσκας. Τούμπρης. Όμορφη ενέργεια του Σαστόκας, θα πάρει το φάουλ, θα έχει δικαίωμα για 2 βολές. Πρέπει να είναι το 4ο φάουλ αυτού του Ευθύνη Ρετζιά. 9 λεπτά και 26 δευτερόλεπτα για να τελειώσει ο δεύτερος ημιτελικός. Που επαναλαμβάνω, οδηγεί τον μεγάλο ΠΑΟΚ για 3η φορά στην ιστορία του στον τελικό. Και όλα αυτά στα 6 τελευταία χρόνια ο ΠΑΟΚ στους μισούς τελικούς του Ευρωπαϊκού Κυπέλλου δηλώνει παρόν. Σεστόκας και 81-46. Δεξιάς και τώρα ο Νικολαίδης. Στογιάκοβιτς. Παλογιάννης. Και τώρα ο Νικολαίδης. Θα κάνει τη διείσδυση. Στογιάκοβιτς για 3. Ο Ρετζιάς έρχεται με δύναμη. Το hook shot. 83-46. Ετοιμάζεται να περάσει το παιχνίδι και ο Τσέκος και ο Μαματζιόλας. Σωστόκας για 3. Γιαννούλης θα σπρώξει την μπάλα με δύναμη. Ρετζιάς θα αφήσει ασφαλώς τον κοντό. Το Γιάκοβιτς ζητάει από τον Λούκαιτς να τον αλλάξει. Αισθάνεται κάποια ενόχληση στο πόδι του. Νικολαίδης τρυπώνει, παίρνει φάουλ από τον Βυσόσκας. Να ο Χιλιάς Μαματζιόλας. Και έχουμε πριν την αλλαγή time out.
για τον Μπαλογιάννη. Ο Μπαλογιάννης προσποιείται, θα πάρει το φάουλ. Έξυπνη ενέργεια του Μπαλογιάννη, το φάουλ από τον Τάουρας Στρούμπρις. Ξανά η φάση. Προσποίηση του Μπαλογιάννη, έξυπνα. Στρούμπρις έχασε την ισορροπία του. Φαντάζομαι ότι ο Γιώργος Μπούζος μόλις μάθει το αποτέλεσμα, το τελικό αποτέλεσμα για τον δεύτερο άλλο ημιτελικό ανάμεσα στην Τάου Γκρες και την Δυναμό Μόσχα θα μας ενημερώσει. Ο Γιώργος Μπαλογιάννης στο δέκτη σας με 3 πόντους μέχρι στιγμής. Με 2 τελικές πάσες. Και ο Τσέκος τώρα θα ετοιμαστεί σε λίγο να περάσει μέσα στην πεντάδα του ΠΑΟΚ. Μπαλογιάννης κάνει το σκορ 84-46. Βάμος Βιτόρια. Αργήσαμε. Έβρε ο Κιόλου να το κάνει να αρχίσει. 85-46. Το φάουλ από τον Νικολαίδη. Ο Τσέκος θα περάσει στη θέση του Γιαννούλη. Και ξανά η τελευταία φάση, το φάουλ του Νικολαίδη. Στούμπρις στην επαναφορά. Βυσόσκας. Και ξανά Στούμπρις. Βυσόσκας. Με ταμπλό. 85-48. Γιώργο Μπούζο, αν μ' ακούς, μπορεί να μάθεις για τον Στογιάκοβιτς τι ακριβώς έχει συμβεί. Ζήτησε ο ίδιος αλλαγή και για ποιο λόγο. Ρετζιάς, υπέροχη κίνηση. 87-48. Σιρτάουτας. Βήματα από τον Βυσόσκας. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα με την συνεννόηση ανάμεσα με τον Γιώργο Μπούζο. Νικολαίδης με τον Σιρτάουτα. Μαματζιόλας και το Ρετζιά. Βήματα που καταλογίστηκαν αμέσως από τον Μιντσάνα. Το Χουάν Μιντσάνα, τον Ισπανοδιαιτή. Στούμπρις. Σιρτάουτας. Ο Μπριν με φόλο, δεν θα τα καταφέρει. Ρετζιάς. Νικολαίδης. 6 λεπτά και 50 δευτερόλεπτα για το τέλος του παιχνιδιού. Νικολαίδης πήρε το σπίτι από τον Τσέκο. Πάλι ο Νικολαίδης. Ρετζιάς πρόσπος στο καλάθι με τον Νορβηγό. Τα πόδια του διάβασε ο Ρετζιάς και καθώς ο Νορβηγός δεν ήταν λυγισμένος, είδε το Ρετζιάς αμέσως κάνει το σουτ. Νικολαίδης. Αματζιόλας. Ρετζιάς πάλι με τον Μπριν. Τσέκος. Αματζιόλας θα συγκρατήσει την μπάλα. Νικολαίδης. 10 δευτερόλεπτα ακόμα για τον ΠΑΟΚ. Αματζιόλας θα πλησιάσει. Επιθετικό φάουλ καταλογίζεται από τον Κολούτσι. Ξανά η φάση. Σιρτάουτας. Είναι επίθεση της Ζαλγκύρης. Ο Μπριν θα συγκρατήσει την μπάλα, αλλά δεν θα τα καταφέρει. Και καθώς διεκδίκησε με τον Μαματζιόλα, η μπάλα περνάει στην ελληνική ομάδα. 5 λεπτά και 58 δευτερόλεπτα για να τελειώσει το παιχνίδι. Και πάλι ο Νικολαίδης. Τσέκος. Μπαλογιάννης έξυπνα ζητάει την μπάλα. Ο Στούμπρις ήταν αυτός που παίξε άμυνα πάνω στην μπάλα. Ο Μπαλογιάννης θα επαναφέρει την μπάλα για τον Νικολαίδη. Πάντα ο Νικολαίδης με τον Σιρτάουτας. Ρετζιάς με τον Μπριν. Μπαλογιάννης, προσποιήσεις, παίρνει φάουλ από τον Μπριν. Δικαίωμα για 2 βολές στον Γιώργο Μπαλογιάννη. Και ξανά η προσπάθεια του Γιώργου Μπαλογιάννη και το καθαρό φάουλ του Μπριν.
Στο Γιάκοβιτς βλέπετε ότι έχει αφήσει το πόδι του τεντωμένο, χωρίς τα παπούτσια. Πιθανά να στραβοπάτησε πουθενά. Δεν κατάφερα να διακρίνω να υπάρχει και πάγος στο πόδι του. Το πιο πιθανό είναι. Προληπτικά. Να υπάρχει πάγος στο πόδι του στο Γιάκοβιτς, μην τυχόν και δημιουργηθεί κάποιο πρίξιμο. Σεστόκας. Μπριν. Αλλιώθηκε το σούτ από τον Ρετζιά. Τσέκος θα συγκρατήσει την μπάλα, όχι ο Νικολαίδης. 5 λεπτά και 15 δευτερόλεπτα για το τέλος. Νικολαίδης προσπαθεί να βρει διάδρομο, επιθετικό φάουλ του Νικολαίδη πάνω στον Σιρτάουτας. Ξανά η φάση. Ο αγώνας του Νικολαίδη έσπρωξε το στήθος του Σιρτάουτας. Στούμπρις. Βλέπετε κάτω δεξιά στην οθόνη σας και το χρόνο που απομένει για να τελειώσει το παιχνίδι. Σεστόκας θα πάρει το φάουλ από τον Τσέκο. 88-48. 40 πόντι διαφορά. Πρώτο φάουλ για τον Χρήστο Τσέκο. Και ξανά η φάση με το σώμα, το φάουλ του Χρήστου Τσέκου. Σεστόκας στην πρώτη βολή. 88-49. Βλέπετε εσείς και τον Ρίμα Σκουρτινάτη στον δέκτη σας, δίπλα στον Μασκουλιώνας. Και τώρα τον Σεστόκας να ευστοχεί και στη δεύτερη βολή. 88-50. Νικολαίδης αργά-αργά. Ο Ματζιόλας. Ρετζιάς. Νικολαίδης. Τσέκος ψηλά για το σπριν. Νικολαίδης για 3. Σεστόκας. Πρώτη πάσα στο Στούμπρις. Με ταμπλό. Ο Μπριν θα πάρει φάουλα από τον Μαματζιόλα. Δικαίωμα για 2 βολές στον Νορβηγό. Ο Αχιλλέας Μαματζιόλα στον δέκτη σας και τελευταία φάση. Καθαρό φάουλ του Μαματζιόλα πάνω στον Μπριν. Το 88-50 παραμένει, 4,5 λεπτά για να τελειώσει το παιχνίδι. Και τώρα 88-51. Νικολαίδης. Μπαλογιάννης. Αματζιόλας και τώρα ο Ρετζιάς. Βήματα. Όχι φάουλ τελικά από τον Μπριν. Τέταρτο φάουλ. Δικαίωμα οι 2 βολές στον Ευθύμη Ρετζιά. Αν και έχω την εντύπωση ότι ο Ρετζιάς πριν πάρει το φάουλ και κάνει βήματα. ...89-51. Που λογικά θα περάσει και τους 100 πόντους. Τώρα του χρειάζονται άλλοι 10. Ο Ρετζιάς έφτασε στους 16 πόντους. Στο Γιάκοβιτς έχει 21, 21 και ο Γκάρετ που δεν παίζουν. Ο Μπαλογιάννης έχει 6, ο Μπουντούρης 9 που τα παίζουν. Ο Νικολαίδης 1 πόντο. Ο Γιαννούλης 6. Για τη Λιθουανική ομάδα ο Σιρτάουτας έχει 3 πόντους, ο Βυσόσκας 10. 2 έχει ο Λουκμίνας, 13 ο Κουρτινάιτης. Ο Μπριν 9, 4 ο Μασκουλιώνας, 3 ο Μπούμπλης και 7 ο Σεστόκας. Νικολαίδης, Αματζιόλας. Ο Μπριν θα αφήσει στον Στούμπρις. Σεστάουτας, Βυσόσκας. Στούμπρις, Βυσόσκας ξεχάστηκε. 90-51. 53 λεπτό, συγγνώμη. 3,5 λεπτά για να τελειώσει το παιχνίδι. Νικολαίδης για τον Μπαλογιάννη. Τσέκος. Μπριν. Μπριν που έχει 13 rebound, 5 αμυντικά, 8 επιθετικά. Στούμπρις. Ρετζιάς. Ρετζιάς έφτασε τα 10.
Αντιαθλητικό φάουλ από τον Στούμπρις πάνω στον Νικολαίδη. Το Τέρης Νικολαίδης θα έχει δικαίωμα για 2 βολές σε επαναφορά της μπάλας από τη σέντρα για τον ΠΑΟΚ. Και ξανά η φάση. Φανερή πρόθεση του Λιθουανού να μαρκάρει μπάλα. Κατά συνέπεια σωστική απόφαση των διαιτητών. Όλα αυτά 3 λεπτά είναι για να τελειώσει το παιχνίδι. 91-53. Να στο Γιάκοβιτς ο δέκτης σας. Και αυτός είναι ο Γιώνας Κασλάουσκας, ο προπονητής της Ζαλγκίρης. 92-53. Ο Μιτζάνα περιμένει για να δώσει στον Παλογιάννη και να γίνει επαναφορά της μπάλας. Και τώρα ο Νικολαίδης. Μαματζιόλας. Θα πλησιάσει, βρίσκει το διάδρομο με το δεξί χέρι. 94-53. Πολύ όμορφη προσπάθεια το Χιλέ Μαματζιόλα. Φέρει την μπάλα στο καλό του χέρι το δεξί. Και βεβαίως για να την απομακρύνει και από αμυνόμενα χέρια. Στούμπρις. Σεσκόκας. Φάουλ του Παλογιάννη. Να δώσουμε όμως το λόγο στον Γιώργο Μπούζο. Γιώργο. Σε ό,τι αφορά τον Πέτρα Στογιάκοβιτς, θα τον βλέπουν οι φίλοι τηλεθεατές να κάθεται στον πάγκο του ΠΑΟΚ, έχοντας το πόδι του μπαταρισμένο και να το ακουμπά πάνω σε ένα αντικείμενο, το κρατάει λίγο ψηλά. Έχει χτυπήσει στο δεξί πόδι αυτό που είχε σπάσει στη Λάρισα στο ξεκίνημα της περίοδου. Το ιατρικό team του ΠΑΟΚ από μια πρόχειρη διάγνωση αυτή τη στιγμή εκτιμά ότι δεν συντρέχουν ιδιαίτερες ανησυχίες. Έχει τοποθετηθεί πάγο στον Στογιάκοβιτς, να ελπίσουμε ότι ο νεαρός θα είναι τυχερός μέσα στην ατυχία του. Θα ελπίσουμε βέβαια να είναι ένα απλό μικρό κλασικό τραύμα και το περισσότερο. Αμαζιόλας με τον Τσέκο. Παλογιάννης. Και ξανά ο Τσέκος. 96-54. 2 λεπτά και 5 δευτερόλεπτα για να τελειώσει το παιχνίδι. Τούμπρις, ο Νικολαίδης θα του κλέψει την μπάλα. Θα ολοκληρώσει και μόνος του, ναι, με το αριστερό χέρι. 98 και δικαίωμα για μία βολή για τον Νικολαίδη. 98-54. Νικολαίδης που φτάσε τους 5 πόντους. Και ξανά η έξυπνη ενέργεια από τον Παλογιάννη, από τον Νικολαίδη, να προφυλάξει την μπάλα. Ο Νικολαίδης είναι ύψος 85, Στούμπρις με ύψος 1,90. 99-54. Υπάρχει φάουλ από τον Νικολαίδη πάνω στον playmaker των Λιθουανών, τον Τάουρας Στούμπρις. Νέος ο Τέρης Νικολαίδης με 4 φάουλ. 1 λεπτό και 48 δευτερόλεπτα. «99-55». Οι Λιθουανοί. Κουρτινάιτης με τον Μασκουλιώνας στον πάγκο. Και ο άλλος πρέπει να είναι ο Καρλικάνοβας, ο μικρός. Πετζιάς για τον Παλογιάννη. 102-55. 1,5 λεπτό πριν τελειώσει το παιχνίδι, ο ΠΑΟΚ ξεπερνά τους 100 πόντους. Ουσόσκας. 102-57. 1 λεπτό και 10 δευτερόλεπτα τώρα για να τελειώσει το παιχνίδι. Παλογιάννης. Νικολαίδης. Νικολαίδης προσπαθεί να βρει τον Παλογιάννη. Σεσκόκας δεν θα συγκρατήσει την μπάλα. 55 δευτερόλεπτα για το τέλος. Απομένουν 13 για να ολοκληρώσει την επίθεση του ΠΑΟΚ. Βρέλεβιτς, ο Γκάρετς. Χαρούμενοι γιατί όχι. Βρέλεβιτς για τρίτη φορά στην καριέρα του με τον ΠΑΟΚ θα φτάσει σε τελικό ευρωπαϊκό κυπέλλο. Παραλαμβάνω, ευχή όλων ο ΠΑΟΚ να τα καταφέρει και να φέρει το ευρωπαϊκό κύπελλο στη χώρα μας. Υπάρχει φάουλ. Για να δούμε ο κύριος Μιντσάνα ποιον θα το δείξει. Τον Αχιλιά Μαματζιόλα θα την δώσει στον Νικολαίδη. Όχι, συγγνώμη, Μαματζιόλας. Τρίτο φάουλ του Αχιλιά Μαματζιόλα. Και Ντάριος Σιρτάουτας στη γραμμή από όπου εκτελούνται οι βολές. 102-58.
Και ξανά ο περίληπος Μασκουλιώνας. 102-59. 35 δευτερόλεπτα πριν τελειώσει αυτή η μεγάλη παράσταση που έδωσε ο ΠΑΟΚ. Τσέκος. Ρετζιάς θα πάρει την μπάλα. Πολύ όμορφα με προσπίση. Στον αέρα θα αποφύγει και τον Βυσόσκας. Στούμπρις. 13 δευτερόλεπτα για να τελειώσει το μεγάλο παιχνίδι. Ο ΠΑΟΚ συνεχίζει να είναι συνεπέστατο στα ραντεβού του στους τελικούς των ευρωπαϊκών διοργανώσεων. Θα επαναλάβω ότι στα 6 τελευταία χρόνια αυτή η μεγάλη ελληνική ομάδα πάει για τρίτη φορά στο τελικό του Ευρωπαϊκού Κυπέλου. Έφτασε μια φορά και κέρδισε το Κόρατς. Έφτασε μια φορά στην τελική φάση του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος. Πραγματικά ένας μεγάλος ΠΑΟΚ. Το καλάθι δεν μετράει, το παιχνίδι τελειώνει και μέσα σε αποθέωση ο ΠΑΟΚ φτάνει για τρίτη φορά στην ιστορία του σε τελικό ευρωπαϊκής διοργάνωσης. 104-59 είναι το τελικό σκορ. Γιώργο, ο λόγος σε σένα. Ο Γιώργος Μπούζος προσπαθεί μέσα σε αυτή την αποθέωση που μέσα στο θάλασσα που υπάρχει μέσα στο γήπεδο να βρει κάποιον από τους παίκτες του ΠΑΟΚ και να μιλήσει. Γιώργο, όποτε είσαι έτοιμος, ο λόγος σε σένα. Γιώργο, τώρα το κύπελο. Ελπίζω ότι έχουμε το λόγο. Είναι ένα παιχνίδι. Θα παλέψουμε. Περίμενες μια τόσο άνετη επικράτηση. Ήμουνα αισιόδοξος ότι θα παίξουμε καλά και θα κερδίσουμε. Αυτή η απόδοση που είχαμε σήμερα όμως ήταν πάρα πολύ καλή. Την περιμέναμε καιρό. Περιμέναμε ένα παιχνίδι τόσο καιρό. Τι έχεις να πεις για τον κόσμο? Για τον κόσμο είναι φανταστικός. Ευχαριστώ πολύ. Ο Γιώργος Μπούζος αναζητά και κάποιον άλλον, μάλλον δεν θα τα καταφέρει, καθώς όλη η αποστολή του ΠΑΟΚ έχει φύγει και κατευθύνεται προς τα αποδυτήρια. Ο ΠΑΟΚ λοιπόν, κυρίες και κύριοι, κερδίζεται με 104-59 της Ζαλγκίρις Κάουνας, φτάνει στον τελικό. Θα θυμίσουμε ότι χρειαζόταν μία νίκη η ελληνική ομάδα αυτή σήμερα, καθώς είχε κερδίσει στο πρώτο παιχνίδι πριν από την περασμένη εβδομάδα με 83-76. Φαντάζομαι ότι οι παίκτες του ΠΑΟΚ θα ακούσουν τις εκκλήσεις των φιλάθλων τους να ξαναβγούν στο γήπεδο για να αποθεωθούν πραγματικά από 6.000 φιλάθλους, οι οποίοι σήμερα είχαν μια υποδειγματική στάση. Άλλωστε, κάποιοι σύνδεσμοι φιλάθλων του ΠΑΟΚ είχαν μοιράσει και fake volan, στα οποία προέτρεπαν τους φιλάθλους του ΠΑΟΚ για την οποιαδήποτε συμπαράσταση προς την ομάδα, αλλά μέσα σε κόσμια πλαίσια, χωρίς λήψη αντικειμένων, χωρίς κάποια άλλη ακρότητα. Οι φίλαθλοι του ΠΑΟΚ τήρησαν την υπόσχεσή τους, δεν έπεσε το παραμικρό μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Ο ΠΑΟΚ λοιπόν, κυρίες και κύριοι, ενώ εσείς βλέπετε πλάνα από το κατάμεο στο Αλεξάνδριο, όπου το πανηγύρι συνεχίζεται. Ο ΠΑΟΚ λοιπόν, επαναλαμβάνω, φάνηκε συνεπής στα ραντεβού που δίνει με τους τελικούς των ευρωπαϊκών διοργανώσεων. Στις 12 Μαρτίου θα υπερασπιστεί στον τελικό με την Τάου Γκρες, φαντάζομαι, καθώς όπως μας είχε ενημερώσει ο Γιώργος Μπούζος, η ισπανική ομάδα προηγείται με 12 πόντους στη Δυναμό Μόσχας. Θα υπερασπιστεί το γόητρο του ελληνικού μπάσκετ. Ο ΠΑΟΚ, ας ελπίσουμε ότι θα μας δώσει τη συγκίνηση της Γενέβης, τη συγκίνηση του κυπέλου Κόρατς όταν είχε κερδίσει τους δύο αυτούς θεσμούς. Ας ελπίσουμε ότι η ελληνική ομάδα αρχές Μαρτίου στο γήπεδο της Τάου Γκρες, την Παβεγιόν Αλάβα, θα είναι η ομάδα που όλοι θα θέλουμε, η ομάδα που θα κάνει πραγματικά το μπάσκετ, το ελληνικό μπάσκετ, να παραμείνει, γιατί όχι στην κορυφή της Ευρώπης. Οι παρενέσεις από τους φιλάθλους του ΠΑΟΚ συνεχίζονται. Δεν ξέρω αν έχουμε άλλο χρόνο για να παραμείνουμε στο Αλεξάνδριο. Συγχαρητήρια αξίζουν σε όλη την ομάδα του ΠΑΟΚ, στον Αχιλλέα Μαματζιόλα, στον Σωτήρη Νικολαίδη, στον Νίκο Μπουντούρη, στον Πάνε Πρέλεβιτς, στον Πέτρα Χριστογιάκοβιτς, στον Γιώργο Μπαλογιάννη, στον Κώστα Χρήστου, στον Χρήστο Τσέκο, στον Τιν Γκάρετ, στον Ευθύμη Ρετζιά, στον Γιάννη Γιαννούλη. Όλοι αυτοί ήταν οι παίκτες που οδήγησαν τον ΠΑΟΚ σε όλη την πορεία στο ευρωπαϊκό κύπελο. Στον τελικό, στον προπονητή της ομάδος, στον Ζέλικο Λούκαιτς, και βέβαια στους προκατόχους του και στον Βαγγέλη Αλεξανδρία, αλλά και στον Ευθύμη Μορτζόγλου. Κάτι και αυτοί προσέθεσαν στη φετινή πορεία του ΠΑΟΚ. Το πανηγύρι λοιπόν συνεχίζεται. Να πούμε και για τους πόντους. Ο Μαματζιόλας πέτυχε 9, ο Νικολαίδης 6, ο Μπουντούρης 9, 10 ο Μπάνε Πρέλεβιτς, 21 ο Στογιάκοβιτς, 9 ο Μπαλογιάννης,
2 Τσέκος, 21 ο Γκάρετ, 18 ο Ρετζιάς και 6 πόντους ο Γιαννούλης. Πρώτος rebounder για τον ΠΑΟΚ ο Ρετζιάς με 12 rebound. Πολύ καλή απόδοση και του Γκάρετ στον τομέα αυτό, με περισσότερα επιθετικά, 6 και 2 αμυντικά. 6 αμυντικά για τον Στογιάκοβιτς, 5 για τον Γιαννούλη. Παναλαμβάνω, μια πολύ μεγάλη εμφάνιση από τον ΠΑΟΚ. Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώνω τη μετάδοσή μας, ενώ εσείς βλέπετε και τα συγκεντρωτικά στατιστικά του παιχνιδιού. Από τον Γιώργο Μπούζο, από τους εργαζομένους στο Αλεξάνδριο Μέλαθρο, που για μια ακόμα φορά φιλοξένησαν τηλεόραση του Αντένα, από τους τεχνικούς του Αντένα, από τον Κώστα Μπατή. Κυρίες και κύριοι, ευχές για ένα χαρούμενο βράδυ και ας ελπίσουμε ότι αυτή η εβδομάδα θα φέρει επιθυμητά αποτελέσματα και για τους δύο εκπροσώπους μας στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα. Άλλωστε, μέσα από την τηλεόραση του Αντένα θα έχετε την ευκαιρία να παρακολουθήσετε και το παιχνίδι του Ολυμπιακού με την Bayer Leverkusen, αλλά και το παιχνίδι του Παναθηναϊκού με τη Μακάμπι του Τελαβίβ. Στο σημείο λοιπόν αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώνω τη σημερινή μας μετάδοση. Ευχές για να περάσετε ένα όμορφο βράδυ. Γεια σας.